Γεια σας! Είναι δεύτερη μέρα και πάμε να ανοίξουμε το δεύτερο δωράκι. Είναι αυτό εδώ. Το ράφι κιόλας είναι 2. Πάμε λοιπόν να το ανοίξουμε. Για να δούμε τι έχει μέσα. Α, τι είναι αυτό? Μια κορώνα. Α, παιδιά, απίστευτο. Θα το χαλάσω αναγκαστικά γιατί πρέπει να το ανοίξω, να σας δείξω ακριβώς τι είναι. Είναι τρομερό, πολύ πρωτότυπο και όμορφο. Είναι ανοιχτήρι για μπουκάλια. Δεν το πιστεύω. Κοιτάξτε εδώ. Wow, δεν είναι τέλειο? Καλά μιλάμε, απίστευτο. Είναι όλο χρυσό και έχει αυτό το στρας πάνω εδώ στην κορώνα πάνω. Είναι τέλειο. Σε ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Είναι δεύτερη μέρα και πάμε να ανοίξουμε το δεύτερο δωράκι. Είναι αυτό εδώ. Το ράφι κιόλας είναι 2. Πάμε λοιπόν να το ανοίξουμε. Για να δούμε τι έχει μέσα. Α, τι είναι αυτό? Μια κορώνα. Α, παιδιά, απίστευτο. Θα το χαλάσω αναγκαστικά γιατί πρέπει να το ανοίξω, να σας δείξω ακριβώς τι είναι. Είναι τρομερό, πολύ πρωτότυπο και όμορφο. Είναι ανοιχτήρι για μπουκάλια. Δεν το πιστεύω. Κοιτάξτε εδώ. Wow, δεν είναι τέλειο? Καλά μιλάμε, απίστευτο. Είναι όλο χρυσό και έχει αυτό το στρας πάνω εδώ στην κορώνα πάνω. Είναι τέλειο. Σε ευχαριστώ πολύ.